Εδώ μέσα είναι το ηλεκτρικό του κομμάτι, από εκεί τα πανελάκια τα μικρά είναι οι αισθητήρες που παίρνει για να βρει. Εδώ έχει τους πίνακες και τις μπαταρίες. Ναι. Inverter, πίνακα και μπαταρία. Έχουμε το ίδιο inverter. Αυτό είναι εντάξει, Strom 10 kW. 10,9. 10,2. Αυτό έχω το ίδιο εδώ στον κάμπο ακριβώς. Ναι. Σαν inverter είναι γαϊδούρι, δεν είναι. Καλό είναι. Καλό. Ναι. Για πες μου λοιπόν πώς κατάφερες αυτή τη γεωμετρία. Η γεωμετρία. Με ένα μοτέρ να κάνεις σε δύο άξονες. Αυτό είναι τώρα, πώς να το περιγράψω. Το ένα μοτέρ δεν κινεί αυτούς τους δύο κοχλίες. Περίμενε. Λοιπόν, το μοτέρ είναι αυτό εδώ μέσα. Ωραία. Εδώ πέρα είναι οι μειωτήρες. Λοιπόν, το μοτέρ αυτό γυρνάει τον άξονα αυτόν που πάει απάνω σε εκείνο το σταυρό. Ωραία. Γιατί παίρνει κλίσεις, δηλαδή δεν μπορεί αυτά. Όπως παίρνει τη κλίση και εδώ μέσα. Και η γεωμετρία του είναι. Μάλιστα, έχουμε και ένα λεμάνι εδώ το οποίο. Ναι, αυτό είναι γόνατο για να παίρνει κλίσεις. Ναι. Λοιπόν, η γεωμετρία του είναι, όλη του η ιστορία είναι το σχήμα αυτό εδώ πέρα που βλέπεις. Δηλαδή είναι η ευθεία του που είναι πάνω οι καθρέφτες και είναι και το σχήμα αυτό, η απόσταση δηλαδή που έρχεται εδώ πέρα στις βίδες. Κατάλαβα. Αυτό όταν θα πάει στο μεσημέρι γίνεται πιο οριζόντιο και όταν γυρίζει γίνεται ο καθρέφτης πιο κάθετος. Πιο κάθετος. Προς τη δύση δηλαδή. Ναι. Όταν γυρίζει προς τη δύση. Ή η Ανατολή. Κάνει την ίδια δουλειά. Αυτό, άρα αυτή η κοχλή στην ουσία δεν τους κοινάς καθόλου. Ρυθμιστική είναι. 2 φορές το χρόνο. Είναι απλά ρυθμιστική. Με το αζημούθιο, όταν αλλάζει το αζημούθιο. Ναι, μόνο εκείνο. Άρα η όλη κίνηση γίνεται με αυτό εκεί πάνω, με εκείνο το σταυρό. Ναι. Και τη γεωμετρία που έχεις κάνει εσύ με τη. Και αυτό έχει μπράβο, τη Δημήτρη, δυνατότητα να γυρίσει. Κάτσε βάλω στο βίντεο, δεν έχεις πρόβλημα. Ναι, να γυρίσει 180 μοίρες. Κάνει 180 μοίρες. Μπράβο. Τα τράκερ λοιπόν που υπάρχουν δεν έχουν δυνατότητα να κάνουν αυτή τη στροφή. Αυτό λοιπόν πάει 180 μοίρες. Το οποίο είναι πανάκριβα, έτσι. Το οποίο είναι πανάκριβα τα τράκερ, το ξέρετε. Πανάκριβα. Ναι. Και τους χτυπάς με το δικό σου το σύστημα. Ναι, σίγουρα. Άμα έχεις 180 περιστροφή. Εγώ έχω 180. Αν βρεθεί ένα τράκερ να έχει 180. Να δούμε πού θα το βρούμε. Με τις βίδες αυτά που σαν κατασκευή θα είναι βέβαια ακριβό αυτό εδώ, έτσι. Ναι, είναι πιο ακριβή κατασκευή. Ναι, και πιο στιβαρή. Αλλά σου την αποδίδει στα. Και πιο στιβαρή. Αυτό από το πρωί που θα βγει ο ήλιος τον βλέπει κάθετα. Δεν του γλιστράει η ακτίνα. Δεν μπορεί να γλιστρήσει. Έχει δηλαδή είναι 4 κιλοβάτ αυτά. Φορτίο τώρα 4 κιλοβάτ θα τραβάω εγώ κανονικά, θα τα ανάψω όλο στο σπίτι και δεν μαζάει με τίποτα. Όλα πλυντήρια, ψυγεία, κλιματιστικό και θερμοσύφωνα. Ναι. Ό,τι θέλεις από αυτά. Και δεν το γονατίζει. Τίποτα. Τώρα μαθαίνεις να τα δοκιμάσουμε, να τα βάλουμε όλα τα φορτία, να μετρήσουμε. Κλιματιστικά πόσα? Κλιματιστικά 2. Εδώ βλέπουμε το ηλεκτρικό μέρος του τράκερ. Αυτό δηλαδή που περιστρέφει. Ναι. Που περιστρέφει το πάνελ. Ναι, από εδώ λοιπόν δίνουμε εντολές στο μοτέρ για να γυρίσει το τράκερ. Αυτή γιατί την έχεις κατεβάσει στη μέση. Μεταγωγή είναι. Αυτό από εδώ μπορεί να το χειριστείς, να βγάλεις εκτός τον αυτοματισμό και να το γυρίσεις πάλι ηλεκτρικά με το χέρι, με το χειροκίνητο. Τα οποία δεν είναι και απαραίτητα αυτά, γιατί τα ποινιά αυτά έχουν μπουτόν εδώ πέρα πια, που μπορείς εσύ να το χειριστείς επί τόπου. Το πατάς δηλαδή. Ναι. Εδώ πέρα λοιπόν το κομμάτι αυτό, υπάρχουν και εδώ πέρα οι δύο λάμπες αυτές, έχουν κάποια χρειά, είναι αντιστάσεις βασικά, τις έχω χρησιμοποιήσει για να μπορέσω να φέρω το ρεύμα ακριβώς. Δηλαδή τα ποινιά αυτά είναι 12 βόλτα, αλλά μπορούν να κουμπώσουν και από τα 10 βόλτα. Εγώ δεν το θέλω αυτό, το θέλω π.χ. να μου κατεβάσει το ρεύμα στα 10, γι' αυτό βάζω να καίει. Αυτές άμα τις πιάσεις έχουν μια θερμοκρασία μικρή και είναι το παραπανίσω ρεύμα για να μπορέσω να έχω το αποτέλεσμα το επιθυμητό. Να ρυθμίσω ακριβώς δηλαδή. Έτσι γίνεται αυτόματα. Ναι, την παρακολούθηση, ναι. Τι σύστημα έχεις εδώ μπαταριών? Οι μπαταρίες είναι... Βλέπω 3,2 επί πόσα?
Όλες στη σειρά, Ναι, εδώ είναι επί 16, εδώ είμαστε 15. Άρα κάπου 50 50 κάτι βόλτες. 3,2, ναι, 48 βόλτες. Ναι, 48 βόλτες, ναι. Και αυτές εδώ πέρα είναι 12 κιλοβάτ. Το πακέτο αυτό. Όλο το πακέτο είναι 12 κιλοβάτ που έχεις εδώ. Περίμενε. Από εδώ μέχρι εδώ είναι το 12 και από εδώ και μετά σύνολο είναι 27 κιλοβάτ. Είναι πάλι 16 κομμάτια. Και 16 κομμάτια είναι και οι άλλες, το 15 κιλοβάτ. Ναι, κατάλαβα, εντάξει. Πολύ ωραία.